το σκάνδαλο Watergate. Ας γυρίσουμε πίσω στη δεκαετία του 70. Αρχικά, η αμφιλεγόμενη χάρη που έδωσε ο πρόεδρος Gerald Ford στο Richard Nixon το 1974. Αυτό σόκαρε την Αμερική και προκάλεσε πολλές συζητήσεις και επικρίσεις. Πάμε τώρα στο 2024, όπου η Ford Motor Company βρέθηκε σε μπελάδες άλλου είδους. Το σκάνδαλο με τους αερόσακους στα κάτω ανάγκασε τη Ford και τη Mazda να ανακαλέσουν πάνω από 800.000 αυτοκίνητα λόγω επικίνδυνων ελαττωματικών αερόσακων. Φανταστείτε να οδηγείτε με μια πιθανή βόμβα στο ταμπλό σας. Και ας μην ξεχνάμε τον Cody Ford, παίκτη του NFL, που μπλέκτηκε σε ένα προσωπικό σκάνδαλο το 2024. Ο χωρισμός του έγινε viral, προσθέτοντας την ταραχώδη ιστορία του ονόματος Ford. Από πολιτικά δράματα μέχρι ανακλήσεις αυτοκινήτων, η ιστορία της Ford είναι οτιδήποτε άλλο παρά βαρετή. Κάντε like, share και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες